Προσοχή! Το παρόν βίντεο διατίθεται μόνο για ενημέρωση. Η οποιαδήποτε άλλη εκμετάλλευσή του δεν βαραίνει σε καμιά περίπτωση το δημιουργό του. Επίσης, δεν φέρει καμία απολύτως ευθύνη για τυχόν εφαρμογή κάποιου από τα παρακάτω στοιχεία που παρατίθονται στο παρόν βίντεο. Είδατε, από τώρα ξεκίνησε το παράξενο για αυτό το θέμα. Πάμε λοιπόν να δούμε τι στην ευχή είναι αυτό το Ouija, όπως το καλό το λένε τέλος πάντων. Το Ouija board ή πνευματιστική δελτός ή πίνακας ή τραπεζάκι είναι ένας επιτραπέζιος ξύλινος Ouija board με αποτυπωμένα πάνω του τα γράμματα της αλφαβήτου και τις λέξεις ναι, όχι, αντίο, ενώ μερικές φορές και για, ευχαριστώ. Μια δέλτος τριγωνικού σχήματος ή και ένα ποτήρι εξυπηρετεί σαν δέκτης για να δείχνει τα γράμματα και εν συνεχεία να αποτυπώνονται λέξεις ή φράσεις. Υπάρχουν έτοιμοι πίνακες όπου πουλούνται από εταιρείες μέσω ίντερνετ, αλλά είναι επίσης εύκολο το να το κατασκευάσεις. Υπάρχουν ενδείξεις για μακρινούς προγόνους του Ouija board που τοποθετούνται την εποχή της αρχαίας Ελλάδος, της Αιγύπτου και της Ιουδαίας, καθώς και κατά την εποχή του Μεσαίωνα, όπου χρησιμοποιώντας κύκλους και τροχούς εκδηλώνουν τα πνεύματα μέσα στον κύκλο και φανέρωναν το μέλλον. Παρ' όλα αυτά, σύγχρονες ενδείξεις έχουμε επισήμως το 1948 στη Νέα Υόρκη. Οι αδερφές Fox ισχυρίστηκαν πως επικοινωνούσαν με το πνεύμα ενός νεκρού μικροπολιτή. Αμέσως έγιναν διάσημες και υποκίνησαν κατά κάποιο τρόπο μια αιμονή που σύντομα επεκτάθηκε σε Αμερική και Ευρώπη. Κάπως έτσι λέγεται ότι αναβίωσε ο μοντέρνος πνευματισμός. Η επιστημονική εξήγηση για το Ouija board στηρίζεται στη δύναμη της αμφιποβολής και του ιδιοκινητικού φαινομένου, καθώς χωρίς να το αντιλαμβανόμαστε, κάποια άτομα ή γεγονότα μπορούν να υποβάλουν το νου μας. Αυτές οι υποβολές μπορούν να επηρεάσουν το νου και να ασκήσουν επίδραση και στην κινητική μας συμπεριφορά. Αυτό ονομάζεται ιδιοκινητικό φαινόμενο, η επίδραση δηλαδή που έχει η υποβολή στην ασυναίσθητη και ασυνείδητη κινητική μας συμπεριφορά. Έτσι λοιπόν η δέλτος κινείται με τα χέρια των συμμετεχόντων και σχηματίζει μηνύματα που ασυνείδητα οι ίδιοι τα γράφουν, αλλά υποβάλλονται στη σκέψη πως πρόκειται περί πνεύματος. Είναι μια αρκετά καλή τεκμηρίωση, καθώς η ψυχολογία παίζει στον καθοριστικότερο ρόλο για την έκβαση του παιχνιδιού. Παρά όλα αυτά, μερικοί ισχυρίζονται ότι η εξήγηση χωλαίνει σε ένα σημείο. Στα αποτελέσματα δηλαδή που μπορούν να προκληθούν από την κακή χρήση του πίνακα, τα οποία κάποιες φορές δεν είναι και τόσο κεφαλικά, αλλά απτά, π.χ. να είναι ορατές και υπαρκτές οι ζημιές ή οι σωματικές φθορές που μπορεί να προκαλέσει ένα πνεύμα εάν εξαγριωθεί ή αν μεταφερθεί στο φυσικό κόσμο. Θα πρέπει να αναφερθεί ότι το Ouija board, παρόλο που πωλείται σαν παιχνίδι, δεν είναι υπό καμία έννοια παιχνίδι. Έτσι ισχυρίζονται μερικοί, διότι πιστεύουν ότι υπάρχουν αρκετοί άνθρωποι που έχουν υποστεί τις συνέπειες της άγνοιάς τους κατά τη χρησιμοποίησή του. Κλείνοντας αυτό το μάθημα, να σας πούμε ότι σαν ομάδα δεν ενθαρρύνουμε κανέναν να ασχοληθεί με τον πίνακα. Υπάρχουν μερικοί που λένε ότι αν δεν γνωρίζεις μπορεί να πάθεις ζημιά μέχρι και να χάσεις τη ζωή σου. Η επικοινωνία που επιτυγχάνεται, αν επιτυγχάνεται, είναι σχετικά ανεξέλεγκτη λένε, άρα και επικίνδυνη. Οπότε, εδώ όμως θα συμφωνήσουμε τώρα. Προσθέσουμε σε αυτό και την επιπολαιότητα και την ελλειπή πληροφόρηση που συνήθως χαρακτηρίζει τους παίχτες αυτού του παιχνιδιού, τότε το αποτέλεσμα μπορεί σίγουρα να είναι το χειρότερο, αλλά όχι θάνατος. Εμείς πιστεύουμε ότι θέτεις σε κίνδυνο την ψυχική σου υγεία.